Βγαίνει μια γριά και μας λέει ρε κολόπεδα, θα κατέβω κάτω. Κατέβω κάτω! Και κατεβαίνει αυτή με ένα μαχαίρι. Με ένα μαχαίρι 2 μέτρα. Όχι πάλι. Λοιπόν, έχω μια ιδέα, ακούστε. Λέω να πάμε στο δήμαρχο και να του πούμε για αυτό εδώ πέρα. Θα μπορούσε να μας το διαμορφώσει, έτσι θα μπορούμε να παίζουμε. Φαντάσου όλο αυτό γκρεμισμένο και να είναι όλο δικό μας, Τέλειο. Δήμαρχε, θα θέλαμε να μας φτιάξετε αυτό το χώρο. Δεν έχουμε πού να παίξουμε και παίζουμε στους δρόμους και στους πιλωτές. Θα συστηθείς κιόλας, Και δεν έχουμε να αφήσει ούτε τείχους ούτε τίποτα. Άμα του πω τα σέρβι μου, θα με βρήσει. Μην ξεχνάς τα νιάτα σου, κύριε Δήμαρχε. Μάλιστα. Έχετε ξαναπάει στο Δήμαρχο πάλι? Δηλαδή δεν του έχετε ζητήσει χάρη ποτέ του Δήμαρχου? Να δούμε, θα σας την κάνει. Θα θέλαμε να κλείσουμε ένα ραντεβού με τον Δήμαρχο. Δεν είναι εδώ, τι να σας πω τώρα. Δεν φύγαν όλοι. Και γιατί μας δίνεις υπογραφές? Αν δεν θέλετε, δεν υπάρχει πρόβλημα. Μόνο να φύγουμε, είναι άλλοι μαζί μας. Τι είναι μαζί σου? Κύριε Δήμαρχε, να σου πω κάτι. Εμείς να παίζουμε θέλουμε. Διότι αν δεν παίζουμε, θα είμαστε κλεισμένοι σε ένα σπίτι, θα χοντρίνουμε κιόλας. Και μετά όλη η Ελλάδα θα είναι χοντρή. Και εσύ θα θες, επειδή δεν μας έφτιανες γήπεδο. Γι' αυτό φτιάξε το γηπεδάκι. Σκέψου το, σε αφήνω όλο το βράδυ και θα το πούμε αύριο, εντάξει. Άντε, για τα λέμε.